Γράφει, ας το απολαύσουμε. Αρκετά ωραίο μπορώ να πω. Και η πίτα νόστιμη. Και πατάτες ωραίες, αλλά τις σαλάτες εγώ. Λοιπόν, έχει ντομάτα, και θα την βάλουμε μέσα. Ωραία. Ούπο. Ντομάτα στο τσουκάκι. Χαλιά έγινα. Πω, πάει και αυτή η μπλούζα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τώρα, οπα. Συνεχίζουμε. Με ντομάτα. Τσουκάκι. Νόστιμο. Λοιπόν, στον πόντο θα κρυθεί το παιχνίδι. Θα δει πιο νόστιμο. Και έτσι φάμε το πυρουνάκι μας, το πυρούνι. Τέλεια. Λοιπόν, παίρνουμε και ένα πυρηνά από αυτό το τέλος. Πάμε στο κύριο 9. Το σουβλάκι παίρνει 9,9 στα 10. Τώρα αυτό ή παίρνει 10 στα 10 ή όχι. Ο γύρος. Εικονικά είναι τέλειο. Πολύ ωραίο. Δεν είναι σαν το κλάπ που είναι τριπλάσιο. Αυτό το βάζω 9,8 στα 10. Οπότε ο μεγάλος νικητής είναι το
σκεπαστεί με το σουτζουκάκι και το βάζω 9,8 στα 10 λόγω της γεύσης του γύρου. Η γεύση του σουτζουκάκι ήταν καλύτερη από τη γεύση του γύρου τώρα. Τρώω. Γευστικά με κερδίζει το σουτζουκάκι. Λοιπόν, άντε άλλο ένα κομματάκι με το ζώο και αυτό, να δούμε θα αντέξω ή δεν θα αντέξω. Μια βουκιά ακόμα. Τέλος. Λοιπόν, ανάμεσα στο συσκεπαστή γύρο και συσκεπαστή σουτζουκάκι, νικητής συσκεπαστή σουτζουκάκι λόγω γεύσης, η συσκεπαστή γύρο δεν είχε τόσο δυνατή γεύση όσο το σουτζουκάκι. Για ένα πόντο διαφορά, 9,8 με 9,9. 9,8 ο γύρος, 9,9 το σουτζουκάκι. Λοιπόν, ωραία φιλαράκια μου, αυτό ήταν το δείπνο για σήμερα, Τρίτη. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια, τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματά μου σε όλη την Ελλάδα, από όπου και να βρείτε, Κύπρο, Κρήτη, Ρόδο, νησιά Αιγαίου, Ιόνιο, νησιά Αιγαίου, Κύπρο, Κρήτη, Ρόδο, νησιά Ιόνιο, Αιγαίο, Θράκη, Μακεδονία, Θεσσαλία, Υπηρεστερία, Ελλάδα, πάντα περπόνες στο εξωτερικό των Ρώσων. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη και τη στήριξη που δίνετε στο κανάλι μου. Επίσης, το βασικό μας μήνυμα είναι λέμε όχι στο bullying, όχι στο bullying. Αλλά και σαν οδηγή και σαν πεζό, όταν οδηγάμε από ένα μικρό πατήρι μέχρι ένα πύραυλο ή οτιδήποτε άλλο. Φοράμε όλα τα μέτρα ασφαλείας, δόχνη κρονοσγάτια, δεν οδηγάμε ποτέ αφού έχουμε πιει. Και σαν πεζό, όταν πράσινο δρόμο τη διάβαση, έχουμε τον Γρηγόρη να έχουμε στο φαράκι, κοιτάμε αριστερά και περνάμε με προσοχή και ασφάλεια. Με προσοχή και ασφάλεια. Ωραία φιλαράκια μου, να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια. Φιλιά, απόκριση σε Μάρ, τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Πρωινά, δείπνα, γυμναστήριο. Φιλιά, γεια σας.